κάτι αντιδημοκρατικό. Δεν είναι καθόλου Αντιδημοκρατικότατο. Η κρατική τηλεόραση έχει άλλη μεταχείριση στην ΕΠΑ και άλλους καταναλωτές. Αυτό μπορεί. Βέβαια. Όχι, αυτό αποδεικνύει αυτές τις άψεις. Δεν μπορεί να το Φοβάζει ο κόσμος που πάει η κοινωνία, δεν μπορεί να θαυστεί κανένας. Απλά υπάρχει χειρισμός. Δεν μπορείτε να το θάψετε, μπορείτε να το χειριστείτε μια χαρά. Όπως το χειρίζεστε τώρα. Το χειρίζεστε και όλοι το καταλαβαίνετε. Δεν υπάρχει ισότητα. Δεν μπορεί ο ένας να είναι. Όχι. Τι να επικροτήσω. Ότι στο πάνελ έχετε τον κάποιο και έχετε κάποιες δηλώσεις. Στο πεζοδρόμιο οι δηλώσεις και ο κύριος με τη γραβάτα στην τραπεζάρα σε όλο τον χρόνο. Δεν είναι ίση μεταχείριση. Δεν είναι ίση μεταχείριση. Πώς θα το κάνουμε. Θα ήταν ίση μεταχείριση αν φέραν τις δηλώσεις από Συγγνώμη, να σας ρωτήσω. Τα είπαμε. Αυτός θα πει 5 πράγματα. Θα δείξετε 3 δηλώσεις του κόσμου, οι οποίες τον απαντούν. Για να πούμε ότι κάνουμε Όχι βέβαια. Ο δημοσιογράφος εκεί πέρα μέσα που έχει κάνει το ρεπορτάζ και ξέρει ακριβώς τι γίνεται, τι δουλειά παίζει. Θα τον απαντάει πόντο-πόντο. Όχι βέβαια. Όχι πόντο-πόντο, δεκάποντο. Όχι βέβαια. Το χρέος να εκφράζεται την κοινή γνώμη. Δεν μπορεί σε μια κρατική τηλεόραση να μην έχει ο πολίτης πρόσβαση. Τι μας παρακαλάτε.